Περέιρα. Ωραίο τριγωνάκι με τον Μαρσιάλ και τον Χατζησαφή. Έρχεται να κερδίσει ο Βίντα. Πινέδα έχει χώρο για το σουτ. Καταπληκτικό γκολ από τον Πινέδα. Απίθανο στο 8. Είχε όλο το χρόνο στη διάθεσή του να στρώσει την μπάλα, να ζυγίσει το πόδι του και να εκτελέσει εκεί που πήγε. Δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτα. Ο Μαρσιάλ πηγαίνει κατά μέτωπο. Τα βγάλει για τον Ελίασον. Ο Ελίασον για τον Πιερό έβαλε το πόδι του τελευταία στιγμή και από μάτια. Μπετανκόρ. Βλέπει και την κίνηση του Πειρές. Το σούτ του Μπετανκόρ ως 300 έπεται. Έχει μείνει πίσω η άμυνα του Πανσεραϊκού. Καλύπτονται οι παίχτες της ΣΑΕΚ. Ο Ελίασον έβγαλε για τον Πιερό. Ξανά Ελίασον. Έχει πατήσει την περιοχή ο Περέιρα. Είναι και ο Μαρσιάλ στο δεύτερο δοκάρι. Αυτόν σημαδεύει. Εύκολη δουλειά για τον Μαρσιάλ. Το 2-0 στο 23. Καταπληκτική σέντρα από τον Ελίασον. Πάλι βάλε. Φεύγει μπροστά ο Μαρσιάλ ξανά. Έχει χώρο για να εκτελέσει. Το κάνει. Βρήκε την μπάλα με τα ακροδάχτυλα. Πινέδα. Πάσαρε πάρα πολύ έξυπνα μέσα στην περιοχή. Ένα καταπληκτικό σούτ από τον Ελίασον. Η μπάλα έφυγε έξω. Σούτ. Πίεσε ο Βίντα. Και μένει μπροστά ο Βίντα και βγάζει κάθετα για τον Μαρσιάλ. Το γύρισμα του Μαρσιάλ είναι καταπληκτικό. Υπέροχη επέμβαση στην προσπάθεια του Ελίασον να τον πιεσασβίλει. Νέα απόπειρα. Γιόνσον πέταξε την μπάλα μπροστά για τον Ελίασον. Ο Πιερό κάνει κίνηση. Τρομερή πάσα από τον Ελίασον. Προσπαθεί ο Πιερό. Βγήκε ο Πιεσασβίλη. Κόρνερ για την ΑΕΚ. Κατσίνοβιτς πιέστηκε. Έχασε. Ο Ζελέν θα πετάξει μια πάσα για τον Μπετανκόρ. Ο Σαλαζάρ θα έρθει να πάρει μπάλα. Θα περάσει ο Σαλαζάρ, θα πατήσει περιοχή. Ένα σουτ, την μπάλα θα φύγει έξω. Δεν ήταν το ιδανικό τελείω. Θα βγάλει και μια πάσα για τον Πιερό, ο οποίος απλώνει τα χέρια για να καλύψει το χώρο εκεί και να προστατεύσει την μπάλα. Ελίασον έχει μπροστά του τον Ρώτα. Το γύρισμα. Μπάλα περνά, δεν μπορεί αρχικά να στείλει την μπάλα στα δίχτυα ο Πιερό. Ο Λιούμπιτσιτς όμως μπήκε πριν από λίγο στον αγωνιστικό χώρο στο 73. Μαρσιάλ. Περιμένει την κίνηση του Πιερό ο Μαρσιάλ. Βλέπει τον Λιούμπιτσιτς που έρχεται από πίσω. Καταπληκτικό σταμάτημα της μπάλας. Το τελείωμα δεν ήταν ιδανικό. Αλλά πάρα πολύ έξυπνη ενέργεια του Λιούμπιτσιτς να σταματήσει με το αριστερό και να εκτελέσει. Και φεύγει και μπροστά για να δώσει χώρο στον Ρώτα. Ωραία πάσα του Μάνταλου για τον Ελίασον. Το γύρισμα. Ο Πιερό δεν μπορεί, αλλά μπορεί ο Μαρσιάλ που ήρθε στο δεύτερο δοκάρι στο 81 να κάνει το 4. Πειρές. Λάθος, κερδίζει ο Μάνταλος. Λάθος από τον Βόλνη. Να η ευκαιρία του Πιερό. Κρατάει μπάλα, κάνει κλειστές τρίπλες. Ο Λιούμπιτσιτς είναι αυτός που θα βρει την ευκαιρία να σκοράρει. Την προηγούμενη φορά του. Πάσανε πολύ καλή για τον Ντέλετης μέσα στην περιοχή. Το πλασέ του Ντέλετης, η επέμβαση από τον Στρακόσια. Ακόμα μία με το ένα χέρι, με το δεξί χέρι.